Η Ελισάβετ και ο Ηλίας μας έδειξαν έναν άλλο εαυτό χορεύοντας βιενέζικο βάλς. Μας δίνει την αίσθηση ότι προοδεύουμε, προχωράμε και είναι η διαφορά σημαντική. Τα όρια μου τα μαθαίνω κι εγώ κάθε φορά. Θεωρώ ότι ξεπερνάω τον εαυτό μου σε κάθε live. Επιτέλους με έφερες και για καφέ. Το λατρεύω. Ευκαιρία είναι να ηρεμήσουμε λίγο. Ελληνική βραδιά freestyle. Όταν άκουσα ότι θα χορέψουμε freestyle, νόμιζα ότι θα φοράμε καπέλα, φαρδιά πατελόνια και θα κάνουμε γιο. Δεν έχει ούτε τσάτσα, ούτε ρούμπα, ούτε τίποτα. Δηλαδή freestyle. Όλα αυτά μαζί. Α, πάρα πολύ. Όλα αυτά μαζί. Το freestyle αυτή τη εβδομάδα θα έχει τους ακόλουθους χορούς. Θα έχει μοντέρνο, θα έχει paso doble, θα έχει swing και θα έχει και hustle. Δεν μας έφτανε ο ένας χορός που τον κάνουμε με 1000 δόρια. Τώρα θα έχουμε και πολλούς μαζί. Όλοι κυλιούνται στο πάτωμα. Εμείς γιατί δεν έχουμε κυλήσει τίποτα. Τώρα θα κυληθείς. Είναι η πρώτη χορογραφία που βάζουμε τόσο ψηλό δείκτη δυσκολίας. Θέλω να κάνεις τη ρόδα και εγώ είμαι μπροστά σου. Με φοβίζει πολύ να κάνω ρόδα χωρίς να βάζω τα χέρια μου κάτω. Πολύ. Πάμε ψηλά. Έτσι, μπράβο. Με βιάζει να ανοίξει αυτό το πόδι. Ανεβοκατεβαίνουμε στη χορογραφία. Κάνουμε εναλλαγές χωρών, είμαστε πάνω, κάτω, δεξιά, αριστερά. Είμαστε παντού πιασμένοι. Ανέβα πάνω. Ωραία, πάνω. Ωραία. Περνάτε στο πιόδες. Μπουμ! Τα πιο δύσκολα σημεία σε αυτή τη χορογραφία είναι το death drop που ξαφνικά βρίσκομαι στο πάτωμα και η ρόδα που δεν βάζω χέρια γιατί σημαδεύω με το κεφάλι μου έδαφος. Δεν ξέρω αν θα τα καταφέρω.